είσαι πολύ χαίρομαι που σε χαρά. Και ακόμα δεν είδες τίποτα για δεύτερη σεζόν. Η αλήθεια είναι πως ανυπομονούσαμε να ξεκινήσουμε. Είναι ωραία παρέτα, έχω ξαναπεί αυτό, ότι πάντα περνάω καλά με αυτή την ομάδα. Είναι η πρώτη φορά που περνάω τόσο ωραία σε δουλειά. Είσαι νουμεράκια που λέμε, παρακολουθείς. Όχι, νουμεράκια δεν είμαι, να ξυπνάω και να βλέπω ότι. Παρ' όλα αυτά, σε αυτή τη δουλειά είμαστε, τα βλέπουμε, βελτιωνόμαστε, προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατό, αλλά δεν είμαι, ξέρεις, freak με τα νούμερα. Εγώ κοιτάω να κάνω καλά τη δουλειά μου και να είμαι ευχαριστημένη με την παρουσία μου στην τηλεόραση, να ικανοποιώ τους αρχισυντάκτες μου, τη διοίκηση, γενικότερα να πηγαίνω καλά και να είμαι ο καλός μου εαυτός. Έχετε και την προσθήκη τις Κυριακές του Ανδρέα Μικρούτζικου. Είμαστε τυχεροί που τον έχουμε. Ο Ανδρέας είναι η τηλεόραση και είμαι πολύ χαρούμενη που δουλεύω μαζί του. Ήταν έντονο, θα πω, το σχόλιο του αναφορικά με τις δηλώσεις της Εύης Βατίδου για τη Δανάη Μπάρκα. Είναι η συνωμοταξία του τίποτα. Δεν θέλω να πω τίποτα. Συμφωνώ σε αυτό που είπε και ο Κώστας, ότι δεν είμαστε τίποτα. Όλοι έχουμε μια προσωπικότητα. Τώρα ο καθένας κρίνεται για αυτά που λέει. Δεν συμφωνώ με την κυρία Βατίδου καθόλου στο σχόλιο της. Ωστόσο, αυτή είναι η άποψή της, τι λέει. Και εμείς είμαστε εδώ για να διαφωνούμε. Είδαμε πρόσφατα μία ανάρτηση της Ιωάννας Τούνη με την σημαία την τουρκική από την επίσκεψή της. Να σου πω την αλήθεια ότι δεν το έχω παρακολουθήσει αυτό. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Είχαν κάποιες αντιδράσεις από τον κόσμο. Και εγώ να πάω ταξίδι και να ανεβάσω τη σημαία μιας άλλης χώρας. Εντάξει, παιδιά, μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Mm-hmm. Αυτό. Ήταν, όπως είπες, το πιο ευτυχισμένο καλοκαίρι της ζωής σου. Ήταν ένα από τα πιο όμορφα και τα πιο ευτυχισμένα καλοκαίρια. Πιστεύω θα υπάρξουν κι άλλα, αλλά αυτό ήταν κάπως διαφορετικό. Ήταν πολύ κλειστός γάμος με τους ανθρώπους που θέλαμε και οι δύο να έχουμε σε αυτή την μέρα, σε αυτή τη στιγμή μας. Ξέρω ότι ενοχλείσαι πλέον να σε ρωτάνε για ανθρώπους του παρελθόντος. Mm-hmm. Οπότε το μόνο που θέλω να σε ρωτήσω είναι για το αν τελικά, ας πούμε, μίλησες με τον Κωνσταντίνο Βασάλο. Δεν έχω μιλήσει. Δεν ενοχλούμαι από την άποψη ότι απλά θέλω κάποια στιγμή, εγώ αυτή τη στιγμή βάζω την τελεία μου. Δεν θέλω να αναφερθώ στο παρελθόν μου. Όπως είπα, το σέβομαι, το αγαπώ, αλλά από τη στιγμή που πλέον έχω παντρευτεί, έχω προχωρήσει παρακάτω και από τη στιγμή που υπάρχουν και από τις δύο πλευρές, σύντροφοι, σύζυγοι κτλ. Καλό θα είναι να υπάρχει σεβασμός. Αυτό. Φιλιά σε όλους, γιατί και έχω πολλούς φίλους. Φιλιά πολλά. Και από εμάς ένα μεγάλο φιλί, εξαιρετικό πλάσμα, πολύ γλυκό κορίτσι και μ' αρέσει πάρα πολύ η τοποθέτησή της. Αυτό που είπε με τον Κωνσταντίνο δηλαδή στο τέλος, σεβασμός, προχωράμε και δεν είναι όλα τα πράγματα για να τα, ούτε για να τα κάνουμε πλάκα. Ναι, γιατί εδώ η Ευρυδίκη σέβεται το παρελθόν της, ενώ ο Κωνσταντίνος αισθανόμαστε με το βίντεο που έκανε ότι επειδή μου το ξεπούλησε με έναν τρόπο. Όχι, όταν βγάζεις φωτογραφίες του γάμου, το παρελθόν σου και γενικότερα δεν θες να ρωτάμε για την Ευρυδίκη, αλλά βρίσκεις την ευκαιρία στο κανάλι στο YouTube. Είναι πολύ βαρύ και δεν αισθάνομαι ότι μπορεί να το έκανε με αυτό το σκοπό. Μπορεί να το έκανε, μπορεί το χιούμορ του να ήταν λανθασμένο. Εντάξει. Και να το έκανε με χιούμορ. Δεν ξέρω με τον Κωνσταντίνο. Ναι, δεν γέλασε κανείς. Δηλαδή, αστείο είναι όταν γελάνε. Μπορεί να γέλασε. Μπορεί να νόμιζε ότι και η Ευρυδίκη θα γελάσει. Ξέρω εγώ. Ο Ρίτσο καλύτερα που να ήταν αυτή. Για και εγώ έχω πρόθεση να κάτσω να σου κάνω χίσανε τη καρδιά. Θα κάτσε την κάνω. Αφήστε οι προθέσεις δηλαδή. Και μέρα η πρόθεσή μου ήταν να μαγειρέψω. Κάηκε. Ελάτε να φάμε. Οι προθέσεις δεν έχουν σημασία, παιδιά. Το αποτέλεσμα δεν έχει σημασία. Πρώτα και στο δικαστήριο σου λέει φόνος εκπροθέσεως. Ξεχνάτε όμως ότι ήταν μαζί πολλά χρόνια. Ήταν μαζί πολλά χρόνια και ξέρει πολύ καλά η Ευρυδίκη τι εστί Βασάλος και τι άτομο είναι και αν είναι ένα παιδί με ποιότητα ή όχι. Δηλαδή πιστεύεις ότι αν η Ευρυδίκη δεν τον έπαιρνε τηλέφωνο του να σου πω για μαζέψουμε είναι αυτό. Δεν ξέρεις αν το έχει κάνει, παιδιά. Η Ευρυδίκη καλά κάνει και δεν τα λέει. Και τα περιχαρακώνει, αυτό είναι το νόημα. Πρέπει να τα περιχαρακώνει, τα βάζει ένα κουτάκι και πάει στην ευχή του Θεού. Ο Βασάρος, παιδιά, μας γλεντάει. Αυτό. Ετοιμαστείτε για την απάντησή του στο νέο του βίντεο στο YouTube. Όσο δεν το παίζουμε. Ετοιμάζεται. Είναι πάρα πολύ απλό, παιδιά. Τι θα μαγειρέψει. Ο γκρατέν. Λοιπόν, ευχαριστούμε την Ευρυδίκη. Κάθε πρωί τη βλέπω την Ευρυδίκη γιατί κάνει εκπομπή στο ραδιόφωνο. Ναι, μετά από συναντιέστε. Κάθε μέρα συναντιόμαστε γιατί έρχεται και έχει εκπομπή 10 ώρα το μεταξύ, έρχεται 9 και 4. Είδες. Καμία σχέση δεν έχετε. Την ώρα που φεύγω εγώ.
Έχουμε σχέση, γιατί εγώ εγκαταλείπω τη ραδιοφωνική μου εκπομπή για να έρθω εδώ. Εγκαταλείπεις, δεν πας νωρίτερα. Άρα καλά λέω. Τι να πάω νωρίτερα, 5 ώρα ξυπνάω. Πόσο πιο να πάω. Ό,τι και να πεις, κάθε φορά σου πει. Τι κάθεσαι κι εσύ τώρα. Η κοπέλα δεν είναι. Δεν είναι. Τίποτα. Αυτό πληρώνω. Γεια στο Happy Day. Φιλιά πολλά.